Θα αγοράσω μια κάμερα πλούσης. Μπροστά από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Μεσσιανού πέρασε ο επιτάφιος και κατευθύνεται προς την εκκλησία. Είναι η Μεγάλη Παρασκευή εν έτη 2017, Θεέ μου. Πολύς κόσμος στον επιτάφιο, πολύ ωραίος, πολύ όμορφος, με μεγάλη προσπάθεια, κόπο. Στολίστηκε με γούστο ο επιτάφιος μας. Σε αυτό έχουμε παράδοση, έχουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα γυναικών που προσπαθεί και κάνει ό,τι είναι δυνατόν και ό,τι γίνεται με αγάπη. Είναι και όμορφο, είναι και ωραίο. Βγάλε αυτό φωτογραφία, το κάνω. Όχι, θα πάω. Ωραία, τον άρεσε. Το Μεσσιανό έχει κοντά στους 150-170 κατοίκους, με τα βίας 200, ας βάλουμε για τους φιλοξενούμενους. Σήμερα στον επιτάφιο, στην περιφορά του επιταφείου ήταν να μην ήταν πάνω από 300 άτομα, δηλαδή διπλάσια των κατοίκων του χωριού. Περίπου. Τώρα όλο το εκκλησίασμα στην είσοδο της κεντρικής πύλης θα περάσει κάτω από τον επιτάφιο. Αυτό θα διαρκέσει κάνα τέταρτο, 20 λεπτά. Και ως εκ τούτου εδώ εμείς σας αποχαιρετούμε. Στείλωνε
για μας. Το τάφο προσερθούσε, πρόσεφε